κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε. Σας ευχαριστούμε όλους απόψε. Στην περίοδο που οργάνωσε το Δήμο της Φιλίας και κάνω την ολοκληρωμένη διαχείριση. Επιτρέψτε μου δύο λίγο να θυμίσω την πορεία της ολοκληρωμένης διαχείρισης μέχρι σήμερα στο Δήμο της Φιλίας. Πριν από δύο χρόνια περίπου είχαμε τη χαρά μια ομάδα από το Δημοτικό Συμβούλιο της Φιλίας να επισκεφθούμε το Δήμο πρώτα μετά από την ζεστή και ελληνική πρόσκληση προσημεία του φίλου του Δημάρχου Γιάννη Κουρκιώτη, τον οποίο γνωστορίζουμε και πάλι στην Παρισία, προκειμένου να δούμε από κοντά το σύστημα στρογγυλωμένης διαχείρισης, πώς δηλαδή θα φύγουμε από αυτό το χυδαίο και φιλοπτικό σύστημα της χωματερής, δηλαδή το απόλυτο τίποτα, να υπερβούμε διάφορες μεθόδους οι οποίες είχαν παρεμπληθεί, όπως την ορμπηγητή που οδήγησαν σε χειρότερα αποτελέσματα από αυτά που πρέπει να αναλύσουν, και να δούμε για πρώτη φορά την κατάσταση σοβαρά με επιστημονικά κριτήρια, με ενεργατικούς τρόπους διαχείρισης και με οικολογικές προτεραιότητες. Έτσι λοιπόν καταλήξαμε τότε να υιοθετήσουμε στο Δήμο της Φιλίας την ολοκληρωμένη διαχείριση αποθημάτων, δηλαδή την ανακύκλωση στην πηγή, την διαλογή, την κομποστοποίηση και τη διαχείριση του υπολείμματος. Αυτά που πριν από δύο χρόνια μας φαινόντουσαν πολύ πρωτοβουλιακά. Μας φαινόντουσαν άγνωστα. Ούτε και εμείς δεν ξέραμε, αλλά ούτε και οι Δήμοι ξεκίνησαν να το κάνουν. Καλά-καλά δεν ήξεραν στο κύριο Υπέρ και αν δεν. Τώρα πια τα πράγματα είναι πιο όρημα, έχει οριμάσει πρώτα απ' όλα ευτυχώς το κράτος μας, έχουν οριμάσει και οι υπόλοιπες κρατικές δομές. Είναι πολύ ευχάριστο ότι το ΙΠΕΚΑ μετά από δυστυχώς πολύ καιρό απουσίας στην ΕΔΚ και σε κεντρικού σχεδιασμού αποφάσισε πρόσφατα να διαταχύνει τις διαδικασίες ήδη και λίγο από την διαβούλευση για να έρθει την περασμένη εβδομάδα. Είναι ευχάριστο ότι η Περιφέρεια κάνει τις δικές της προτάσεις. Σας νιώθω να πω βέβαια ότι την Περιφέρεια και τις υπόλοιπες δομές του κράτους δεν είμαστε άλλο κράτος. Χέρι-χέρι πάνω σε αυτήν την ιστορία και μακριά από εμάς οι όποιες λογικές αυτονόμησης και δημιουργίας διαλαϊκιών στο θέμα των σπουδιών. Σήμερα λοιπόν έχουμε κοντά μας τον κύριο Λιόγκα από το Υπερυπουργείο, ο οποίος θα μας κάνει μια πολύ ενδιαφέρουσα εισήγηση. Ο κύριος Δημιώτης, που δύο χρόνια και αυτός ο δημότερος μετά, θα μας πει την πορεία του Δήμου του σε αυτό το πρόβλημα. Έχει σημασία ο Δήμος σε πρώτα για τον εξής λόγο. Είναι ένας Δήμος περίπου σαν και εμάς. Με μεγάλα αστικά κέντρα, με πολύ μικρότερα χωριά, με την ίδια ποσότητα περίπου απορριμμάτων και την ίδια και ποιοτική σύνθεση απορριμμάτων. Επομένως, είναι πολύ ενδιαφέρον να ακούσουμε τις εμπειρίες του. Και θα κλείσει ο παρουσιάτης ο κ. Σταμάκης, ο οποίος θα εξηγήσει πιο πολύ τεχνικά το σύστημα το οποίο έχουμε αποφασίσει να δημιουργήσουμε. Θα ξεκινήσω, κύριε Δήμαρχε, έναν χαιρετισμό. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε Ευρώτα, κύριε Δημοτική Σύμβουλη, κυρίες και κύριοι, εάν πάρουμε την υπόθεση των απορριμμάτων και τον τρόπο που το διαχειριστήκαμε σαν κοινωνία, σαν πολιτεία, σαν κράτος και σαν δήμη, βασικά δεν θα απομακρυνθούμε και θα έχουμε πλήρη και ανάγλυφη τη διαδικασία κατά την οποία αυτή η χώρα χρεοκόπησε. Όλοι βλέπαμε ότι είχατε δημιουργήσει μια χειδαιότητα, την οποία όλοι την ανεχτήκαμε, αντί σαν κοινωνία να πάρουμε εμείς τις πρωτοβουλίες και να δώσουμε λύσεις σε ένα πράγμα που ούτε κοινωνικά αποδεκτόταν και όμως το ανεχόμαστε, ούτε μπορούσε να έχει μέλλον, αλλά ήταν και καταστροφικό τόσο στη ζωή μας όσο και στο περιβάλλον, δημιουργώντας συνέπειες τις οποίες ποτέ κανείς σοβαρά δεν αντιμετώπισε. Γιατί σαν κοινωνίες και σαν δομές κράτους και τοπικής αυτοδιοίκησης να πάρουν από μόνοι μας τις πρωτοβουλίες για να κάνουμε αυτό που άλλες κοινωνίες το κάνουν πολύ νωρίτερα και πολύ πιο ουσιαστικά, εμείς περιμέναμε τις απειλές να μας βάλουν οι άλλοι αναγκαστικά να μπούμε σε λύσεις
οι οποίες να είναι τουλάχιστον να έχουν μια προοπτική και ένα καλό αποτέλεσμα. Και όσο τα πρόστιμα φεύγανε από τον ορίζοντα, εμείς πάλι κοιμόμαστε, πάλι αδιαφορούσαμε, πάλι δεν πέραμε πρωτοβουλίες, μέχρι που ήρθε η τελική στιγμή να πρέπει να έχουμε πάλι τα πόδια μας στο κεφάλι μας και να πρέπει για να αντιμετωπίσουμε μέσα σε ανύπαρκτο χρόνο τεράστια προβλήματα. Ακριβώς αυτό, αυτή είναι και η εικόνα που έχει ο Δήμος Επιφυλίας και παρότι δεν έχουμε χρόνο, θα πρέπει να κάνουμε τα πάντα. Ήδη ανοίξαμε το θέμα με μεγάλη ειλικρίνεια, με μεγάλη σαφήνεια και είμαστε αποφασισμένοι να πάρουμε και αποφάσεις τις οποίες δεν είμαστε όλο αυτό το καιρό ούτε προετοιμασμένοι, αλλά και η κοινωνία δεν ήταν έτοιμη. Άρα θα πιάσουμε και θα αγγίξουμε και θέματα τα οποία μπορεί πολλούς να μην τους ευχαριστήσουν, αλλά τουλάχιστον θα πάρουμε αποφάσεις και θα δημιουργήσουμε ένα μέλλον για αυτό το Δήμο και κυρίως για τους πολίτες μας. Είναι γνωστό ότι το Δημοτικό Συμβούλιο πήρε συγκεκριμένες αποφάσεις. Κλείνουμε τους κατά, κλείσαμε τον πρώτο, θα κλείσουμε μέχρι την πρώτη του έτους και το δεύτερο. Και μέχρι να είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στη διαχείριση των απορριμμάτων μας, θα κλείσουμε και το τρίτο. Και βέβαια, θα ανακοινωθεί και εδώ όπως ομιλητάς, ότι ήδη θα ξεκινήσει η διαδικασία για την πλήρη αποκατάσταση. Αλλά αν είναι χειδαιότητα αυτό το οποίο δημιουργήσαμε και το αποχαιρετούμε, θα πρέπει να προσδιορίσουμε ακριβώς τι είναι αυτό το καινούριο που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Αυτό το σκοπό έχει αυτή η μερίδα, αυτό το περιεχόμενο, εδώ είναι η Δημοτική Σύμβουλη, η οποία θα πάρουν αποφάσεις, είστε μέλος μέχρι της κοινωνίας, δραστήρια περισσότεροι. Καταλαβαίνετε ότι οι ενημερωμένοι πολίτες παίρνουν πολύ καλύτερες αποφάσεις ή δέχονται αποφάσεις πολύ πιο εύκολα αν ξέρουν τι είναι ακριβώς αυτό που είναι να δημιουργηθεί. Και έτσι σήμερα ξεκινάει η πρώτη επίσημη περίοδο. Δεν σας κρύβω ότι θα ήθελα πολύ περισσότερο κόσμο, αλλά είναι πολύ σημαντικό που εσείς είστε σήμερα εδώ. Αυτό το κοινό το οποίο δημιουργείται με πρώτη εικόνα θα το γνωρίσουμε σήμερα και εμείς και εσείς λίγο καλύτερα. Να ευχαριστήσω τον κύριο Λιόντα που ήρθε σήμερα να μας βοηθήσει με τις γλώσσες. Είμαι ένας φίλος και μάλιστα σε αποκαλύψω και τρέχω τον κύριο Λιόντα να αποκαλύψω ότι είστε καταγωγισμένοι από την περιοχή. Και έτσι ο Δήμος Τριφυλίας έχει ένα ισχυρό φίλο στο ΕΚΑ. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον φίλο κύριο Δήμαρχο Ευρώτα, διότι πέρα από την προσωπική φιλία είναι απαραίτητη και η εμπειρία η οποία και την προσπάθεια που έχει δημιουργήσει και έχει αποκτήσει. Και να ευχαριστήσω και τον κύριο Θαμάκη που είναι η αποκάλυψη του συνδυασμού μας, που είναι πολύ πιο πρωτοβουλός από ότι κανείς τα περίμενε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Είναι η αρχή της ενημέρωσης πριν το τελικό να αποφάσουμε. Σας ευχαριστώ. Θα παρακολουθήσω τον κύριο Περιφερειάρχη, τον κύριο Ματά, να μας αφήσει ένα χαιρετισμό, αφού καλωσορίσω τον πρώην Δήμο Κεφαλισίας, τον κύριο Σεβασιώτη. Ανεξέλεγκτες κομματερές σε ολόκληρη τη χώρα. Μια δυτική πρωτιά που δεν αξίζει στον πολιτισμό, στην ιστορία, στους κατοίκους των Λογονήσων. Αυτό βέβαια ήταν αποτέλεσμα μιας διαχρονικής αδράνειας τόσο της κεντρικής εξουσίας όσο και των δημοτικών αρχών. Πριν από 4 χρόνια, ο
Περιφερειάρχης ο Πέτρος Στατούλης ανέλαβε την πρωτοβουλία, ενώ δεν είχε καμία αρμοδιότητα περιφέρεια προγονήσου, να αντλήσει αυτή ακριβώς την αρμοδιότητα το κράτος, προκειμένου να λύσει οριστικά το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων στην περιφέρεια προγονήσου. Έτσι λοιπόν, πιθανόν να γνωρίζετε ότι είναι σε εξέλιξη ένας διεθνής διαγωνισμός, ο οποίος με πολύ γρήγορους ρυθμούς ολοκληρώθηκε στην πρώτη φάση. Συμμετείχαν 6 εταιρείες, οι οποίες είναι τεράστιες εταιρείες με τεράστια εμπειρία στο αντικείμενο και με μεγάλη έτσι δυναμική. Ένας διαγωνισμός 170 εκατομμυρίων ευρώ περίπου. Και έχουμε φτάσει στο τελικό στάδιο έγκρισης κάποιων διαδικαστικών ζητημάτων, ούτως ώστε να ολοκληρωθεί η χρηματοδότηση του συγκεκριμένου έργου από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για να μπει σε εφαρμογή η υλοποίηση του συγκεκριμένου έργου. Το θέμα όμως είναι τι κάνουμε μέχρι τότε. Πολύ ορθά λοιπόν, οι Δήμοι ήδη έχουν ξεκινήσει μια διαδικασία προκειμένου να διαχειριστούν προσωρινά τα απορρίμματα της περιοχής τους. Το προσωρινό, αυτή τη στιγμή, δεν νομίζω ότι κάποιος σε θέση να μας πει πόσο χρόνο εννοούμε. Πάντως, το σημαντικότερο όλο είναι ότι γίνεται μια συντονισμένη προσπάθεια σε όλους τους Δήμους της Πελοποννήσου, όπως σαν αυτή η προσπάθεια που κάνει εδώ ο Δήμαρχος του Δημοτικού του Συμβούλιου, προκειμένου να πάμε ένα βήμα μπροστά, να κλείσουμε επιτέλους αυτές τις κομματερές οι οποίες δημιουργούν αντικό αντίκτυπο όχι μόνο στο περιβάλλον, στον πολιτισμό μας, εμάς, σε όλους, και να βρούμε μια λύση λίγο πριν την οριστική λύση που θα δοθεί από τον διαγωνισμό της περιφέρειας. Ο κ. Γρυπιώτης, στο Δήμο του, πέρα από τη λύση που έχει προχωρήσει εδώ και 2 χρόνια, έχει καταφέρει κάτι πάρα που είναι κάτι πολύ σημαντικό. Έχει καταφέρει να επικοινωνήσει στους πολίτες του Δήμου του και να αποδεχτούν και να λύσουν το θέμα, να κατανοήσουν πρώτα απ' όλα το πρόβλημα των σκουπιδιών και να τους έχει αρρωγούς στη λύση που έχει ήδη υλοποιεί, αλλά και στη λύση τη συνολικότερη που θα υλοποιήσει μαζί με την Περιφέρεια Πελοποννήσου. Αυτό είναι το στίγμα που πρέπει να κερδίσουμε, να ενημερώσουμε τους πολίτες, οι πολίτες να είναι αρρωγοί σε αυτές τις λύσεις για να μπορέσουμε όλοι μαζί να λύσουμε μια για πάντα το πρόβλημα των σκουπιδιών. Περιφέρεια Πελοποννήσου, κύριε Δήμαρχε, θα είναι αρρωγός στις προσπάθειες που κάνετε και θα βοηθήσουμε όλες μας τις δυνάμεις σε οτιδήποτε μας ζητήσετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Μαντά. Θα παρακολουθήσω να ακούσουμε τον κύριο Λιώτα, εκπρόσωπο του Υπουργείου. Να ξεκινήσω χαιρετίζοντας πιο επίσημα και να συνεχίσω. Λέγομαι Βασίλης Λιώτας. Είμαι συνεργάτης του Υπουργού Περιβάλλοντος του κ. Μανιάτη και ασχολούμαι με τα απόβλητα εδώ και χρόνια. Με χαρά δέχτηκα να παρευρεθώ στη σημερινή εκδήλωση και να μεταφέρω τους χαιρετισμούς και της Γενικής Γραμματέως του Υπουργείου Περιβάλλοντος της κυρίας Γιάννα Κουκούλου, η οποία μου ζήτησε να βοηθήσω όσο μπορώ μετά από μία συνάντηση που είχε με τον Δήμαρχο και πραγματικά επειδή αυτή την περίοδο ξέρουμε ότι οι άνθρωποι της αυτοδιοίκησης στον τομέα των αποκλήτων και ιδιαίτερα στην Πελοπόννησο έχουν να αντιμετωπίσουν ένα βουνό από προβλήματα και επειδή και εγώ προέρχομαι από την αυτοδιοίκηση 12 χρόνια δημοτικό σύμβουλο στην Καβάλα, δέχτηκα με μεγάλη χαρά και βλέποντας αυτόν τον ενθουσιασμό στο πρόσωπο του Δημάρχου και την προσπάθεια που θέλει να κάνει στο Δήμο Τριφυλίας και πραγματικά ήδη οι πρώτες συζητήσεις που κάνουμε δείχνουν ότι υπάρχουν μεγάλα περιθώρια να εξαλειφθούν τα προβλήματα που υπάρχουν εδώ και να γίνουν σημαντικές παρεμβάσεις και σε αυτό το τομέα και σε άλλους. Μ' αρέσει το ότι το Υπουργείο σκύβει πάνω από Δήμους. Πρόσφατα έγιναν και συναντήσεις με όλους τους Δημάρχους της Πελοποννήσου, σκύβοντας πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο πρόβλημα. Και θέλω και εγώ, σαν ένας απλός μηχανικός,
από την θέση που μπορώ να συμβάλλω όσο το δυνατόν περισσότερο σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Πραγματικά γοητεύτηκα την πρώτη φορά που είμαι στην περιοχή σας, αυτό το λίγο που ήμουν, όχι μόνο από την ενδοχώρα, αλλά και από τους ανθρώπους, και νομίζω ότι αξίζει μια φροντίδα πραγματικά από την κεντρική διοίκηση και από την περιφέρεια που από ό,τι φαίνεται, από ό,τι είπε ο κύριος αντιπεριφερειάρχης, ενεργά προσπαθεί να ανταποκριθεί σε αυτές τις νέες προκλήσεις. Και τουλάχιστον όσον αφορά εμένα, έχω δεσμευτεί απέναντι στον κύριο Δήμαρχο, όπως και στον Δήμαρχο Ευρώτα, τον οποίο γνώρισα πρόσφατα και εντυπωσιάστηκα την δουλειά που κάνει στο Δήμο του, θα δεσμεύτηκα να ανταποκριθώ στον βαθμό που μπορώ σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Σήμερα λοιπόν έχω ετοιμάσει κάτι γενικότερο όσον αφορά το νέο σύγχρονο τρόπο και τη νέα σύγχρονη αντίληψη για τη διαχείριση των αποβλήτων, το οποίο θα σας παρουσιάσω, ελπίζοντας ότι έτσι θα βάλουμε το πλαίσιο και θα πάμε μετά και στις συγκεκριμένες λύσεις που θα παρουσιάσουν οι επόμενοι συνομιλητές. Χαιρετίζω λοιπόν την παρουσία σας σήμερα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και πιστεύω να, στη συζήτηση που θα γίνει, να δώσουμε απαντήσεις σε πολλά από τα καλοπροαίρετα και ουσιαστικά ερωτήματα που τίθεται συνεχώς σε αυτόν τον νέο τομέα της διαχείρισης των αποβλήτων. Ξεκινάω λοιπόν την παρουσίασή μου μιλώντας καταρχήν για το πλαίσιο. Ξέρουμε πολύ καλά, μπορούμε να καταλάβουμε ότι το περιβαλλοντικό πρόβλημα που δημιουργούν οι κομματερές, η ανεξέλεγκτη δηλαδή διάθεση των αποβλήτων μας, χωρίς προδιαγραφές, χωρίς μέτρα προστασίας του υδροφόρου ορίζοντας, χωρίς μέτρα συλλογής του βιοαερίου, του μεθανίου δηλαδή, που εκπέμπεται από τα απόβλητα, από την αποσύνθεση που συμβαίνει, χωρίς απομόνωση από τα όμβρια ύδατα, χωρίς δηλαδή τις προδιαγραφές, τις τεχνικές και τα μέτρα που προβλέπει η επιστήμη και η τεχνική, αυτό το περιβαλλοντικό πρόβλημα που δημιουργείται πρέπει να αντιμετωπιστεί. Όμως, ανεξάρτητα από αυτό που μπορεί να το καταλάβει και ο απλός πολίτης και ο ευαισθητοποιημένος άνθρωπος και ο σύλλογος των κάποιων οικολόγων και ο πολιτιστικός σύλλογος της γειτονιάς και οι άνθρωποι της αυτοδιοίκησης. Εκτός από αυτό υπάρχει ένα ολόκληρο πλαίσιο που έχει καθοριστεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση και στο οποίο εργάζεται αυτός ο νέος τομέας της διαχείρισης των αποβλήτων. Αυτή η νέα κατεύθυνση της ευρωπαϊκής πολιτικής για τα απόβλητα έχει σχέση και με την οικονομική ανάπτυξη και με την ανταγωνιστικότητα και με την αποδοτικότητα των πόρων. Δηλαδή, έχει γίνει μια προσπάθεια σε κεντρικό επίπεδο με τις νομοθεσίες που έχουν θεσπιστεί, με τις οδηγίες τις κοινοτικές και με την ενσωμάτωση αυτών των οδηγιών στις εθνικές νομοθεσίες όλων των κρατών μετρών. Έχει γίνει μια προσπάθεια να δεθεί η προστασία της δημόσιας υγείας και η προστασία του περιβάλλοντος με την οικονομική ανάπτυξη. Τα βασικά θεσμικά κείμενα είναι αυτά που βλέπετε εκεί, η οδηγία πλαίσιο για τα απόβλητα, η στρατηγική Ευρώπη 2020, η πρόταση για το 7ο πρόγραμμα δράσης για το περιβάλλον και ο χάρτης πορείας για την αποδοτικότητα των χώρων. Αυτά είναι τα κεντρικά θεσμικά κείμενα που έχουν μια κεντρική ιδέα. Αυτή η κεντρική ιδέα είναι ότι τα απόβλητα δεν είναι απόβλητα. Είναι πόρος. Είναι κάποιος πόρος που πρέπει να αξιοποιηθεί. Αυτή είναι η κεντρική ιδέα πίσω από αυτή το θεσμικό πλαίσιο και από αυτή την πολιτική.
Αυτό σημαίνει ότι αντιμετωπίζοντας, κάνοντας διαχείριση των αποβλήτων μας που παράγουμε, όχι μόνο προστατεύουμε τη δημόσια υγεία και το περιβάλλον, το ανθρωπογενές και το φυσικό, αλλά παράλληλα αξιοποιούμε αυτόν τον όρο προς όφελος της κοινωνίας. Σε αυτό λοιπόν το θεσμικό πλαίσιο έχει επιλεγεί σαν ιεράρχηση των τρόπων διαχείρισης των αποβλήτων αυτή η πυραμίδα. Ότι ο καλύτερος τρόπος είναι στην κορυφή της πυραμίδας, ο χειρότερος τρόπος διαχείρισης των αποβλήτων μας είναι στη βάση της πυραμίδας. Πρόληψη λοιπόν είναι η καλύτερη επιλογή, να παράγουμε δηλαδή λιγότερα απόβλητα, ελαχιστοποίηση της παραγωγής των αποβλήτων, επαναχρησιμοποίησή τους στο βαθμό που μπορεί να γίνει, η προετοιμασία για την επαναχρησιμοποίησή τους, ανακύκλωση των προϊόντων, ανάκτηση των υλικών και της ενέργειας που εμπεριέχονται μέσα στα απόβλητα και τέλος η λιγότερο επιθυμητή επιλογή, η χειρότερη, είναι η τελική διάθεση, δηλαδή η υγειονομική ταφή στους χώρους της υγειονομικής ταφής αποβλήτων, στους κοιτά. Αυτή η πυραμίδα είναι η κεντρική γραμμή, η πολιτική, η στρατηγική επιλογή σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία έχει υιοθετηθεί και στην χώρα μας. Εμείς βέβαια, όπως θα δείξω και παρακάτω, στην Ελλάδα, έχουμε αυτή την πυραμίδα αντεστραμμένη. Δηλαδή, το 80% των αποβλήτων που παράγουμε θάβεται στις χωμαντερές. Δεν μιλάω για τις ανεξέλεκτες, μιλάω για τις νόμιμες, τους σχητά δηλαδή, τους χώρους υγειονομικής ταφής αποβλήτων, οι οποίοι γίνονται με κάποιες προδιαγραφές που προστατεύουν τον υδροφόρο ορίζοντα, προστατεύουν την ατμόσφαιρα, τις εκπομπές του βιοαερίου, το φαινόμενο του θερμοκηπίου κτλ. Και που υπάρχουν κάποια μέτρα και κάποιοι τρόποι ελέγχου της. Αυτή λοιπόν η διαχείριση, ακόμα και στις νόμιμες χωματερές, όχι τους χαβά, τους ανεξέλεγκτους, όπου όλα γίνονται χωρίς καμιά προστασία και καμιά προδιαγραφή. Αυτή η διαχείριση στην Ελλάδα είναι το 80%. Το να φάβουμε τα απόβλητά μας και μόνο το 18%, 82% της πραγματικότητα, μόνο το 18% είναι η ανακύκλωση και ανάκτηση. Η νομοθεσία λοιπόν επιβάλλει, η ευρωπαϊκή και η ελληνική, κλείσιμο και ανάπλαση των χωματερών. Μέχρι το 2005 είχαμε 3.036 χωματερές σε όλη την Ελλάδα, 3.036, που ήταν ο διαχρονικός, ο παραδοσιακός τρόπος διαχείρισης των αποβλήτων μας, όπως άλλωστε και σε πολλές άλλες χώρες, δεν ήμασταν μόνο εμείς. Αυτές οι 3.036 χωματερές, από το 2005 και μετά, έγινε μια μεγάλη προσπάθεια. Τότε υπήρξε η πρώτη καταδίκη της χώρας μας από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για την ανεξέλεγκτη διάθεση. Έγινε μια μεγάλη προσπάθεια όλα τα προηγούμενα χρόνια. Καταλήξαμε σήμερα να έχουμε περίπου 65 είναι σήμερα η ενεργή χαδά, οι χωματερές που είναι σε λειτουργία δηλαδή, μέσα σε αυτές είναι και οι τρεις δικές σας που τώρα παίρνει απόφαση το Δημοτικό Συμβούλιο να τις κλείσει, να πάψει τη λειτουργία τους. Για αυτές τις 65 χωματερές που απέμειναν, η χώρα μας έχει καταδικαστεί να πληρώσει και πρόστιμο, γιατί έγινε καινούργια παραπομπή το 2012
και το 2013 έγινε και το δικαστήριο στις 3 Ιουνίου. Γιατί η προθεσμία που μας έδινε το δικαστήριο, η πρώτη δίκη του 2005, ήταν μέχρι το 2009 να κλείσουν όλες οι κομματερές. Επειδή δεν έκλεισαν όλες, απέμειναν αυτές που σας λέω, από τις οποίες οι μισές είναι σε μικρά νησιά του Νότιου Αιγαίου, σαν τις μικρές Κυκλάδες, ας πούμε, γύρω από την Άξο, ή σαν τη Γάβδο των 98 κατοίκων, ή σαν τα Διαπόδια στην Κέρκυρα, Οθονή, Μαθράκη, Ερικούσα, ή μεγαλύτερα νησιά σαν την Ικαρία, την Μήλο, την Σίκινο, την Κίμωνο, είναι περίπου οι μισές από αυτές τις κομματερές είναι σε νησιά, μέχρι να κατασκευαστούν οι χώροι υγειονομικής σταφής εκεί, υπάρχει ένα πρόβλημα διάθεσης. Στην Πελοπόννησο, όπως ακούστηκε, υπάρχουν το 1/3 περίπου από αυτές που είναι ενεργές και κάποιες σκόρπιες στις υπόλοιπες περιοχές, όπως στην Ηλία, όπως στη Στερεά Ελλάδα και στην Ανατολική Μακεδονία Θράκη. Όλες οι υπόλοιπες περιφέρειες δεν έχουν αυτή τη στιγμή ανεξέλεγκτους χώρους τέτοιους. Η νομοθεσία επιβάλλει λοιπόν κλείσιμο και ανάπλαση των ΧΑΔΑ. Όλοι αυτοί οι ΧΑΔΑ είναι ενταγμένοι στο ΕΣΠΑ και έχουν προθεσμία μέχρι την ολοκλήρωση του ΕΣΠΑ να ολοκληρωθούν. Μέσα σε αυτούς είναι και όλες οι κομματερές της Πελοποννήσου για τους οποίους έχει ενταχθεί στο ΕΠΕΡΑ πρόγραμμα Περιφέρεια Πελοποννήσου, η πράξη αυτή της περιφέρειας της Πελοποννήσου με 31 εκατομμύρια για την αποκατάσταση όλων των κομματερών της Πελοποννήσου και από όσο έχουμε υπόψη μας, έχουν εγκριθεί, έχουν κατατεθεί τα τέχη δημοκράτησης και πολύ σύντομα, ελπίσουμε πριν τις 2 Δεκεμβρίου, γιατί θα είναι ένα όπλο απέναντι στο δικαστήριο για τη χώρα, να έχουν δημοκρατηθεί κιόλας αυτό το έργο των 82 κομματερών, όπως μας έχουν διαβεβαιώσει οι άνθρωποι της περιφέρειας. Η νομοθεσία λοιπόν επιβάλλει ανακύκλωση των υλικών συσκευασίας, αλλά και των υπόλοιπων υλικών των αποβλήτων, όπως τα λευκά ηλεκτρικά είδη, πλυντήρια, κουζίνες και όλα αυτά, οι μπαταρίες, τα λάδια, τα ελαστικά και ούτω καθεξής. Αλλά τα υλικά συσκευασίας, επειδή περιέχονται στα αστικά απόβλητα, είναι αυτά με το μπλε κάδο. Υπάρχει ιδιαίτερη έμφαση και σήμερα μάλιστα, αν θα δείτε, έχουμε αναρτήσει σαν Υπουργείο στο Open Gov μια πρόταση νομοθετικής ρύθμισης ακριβώς για την αναβάθμιση, την διεύρυνση και την βελτιστοποίηση της ανακύκλωσης συσκευών και όχι μόνο και των υπολείπων συστημάτων, που είναι μια πραγματική τομή στο θέμα της ανακύκλωσης. Επιβάλλει επίσης μηχανική βιολογική επεξεργασία των συνήκτων αποβλήτων. Δηλαδή, για να το πω έτσι λίγο